Δεν είπαμε να σε παντρεύεις. Σχεδόν αραβωνιασμένη. Αραβωνιάστηκες. Σχεδόν. Για πες το λίγο εδώ, πες. Ναι. Δηλαδή είσαι 20 χρονών και Είμαι 21 και είμαι σχεδόν αραβωνιασμένη. Σχεδόν. Ναι. Πότε θα προλάβεις να ζήσεις τη ζωή? Τη ζω. Την έχω από πολύ μικρή έζησα να ζω. Δηλαδή πότε ξεκίνησες να Και ζήσεις? το ένα και το άλλο. Δηλαδή τι πάρτε δηλαδή? Εντάξει, ό,τι ήθελα το έκανα. Από 20 και είστε 20 χρονών είπες θα κατασταλάξεις. Ναι, τέλειο. 20 χρονών είπες θα κατασταλάξεις. Ναι, ακριβώς. Τώρα αρχίζουν τα γούστα. Εντάξει. Δεν λέω να πας από εδώ και από εκεί. Ναι. Γενικά. Καταλαβαίνω τι εννοείται, ναι. Άρα. Εντάξει, όχι, νομίζω το βρήκα. Δεν ξέρω. Το βρήκες? Εντάξει, μπορείς να περάσεις τέλει και να δεις την ηλικία σου και με έναν άνθρωπο. Δεν είναι. Διαφωνείτε εσείς, Και έχετε σύζυγο. Όχι, ελεύθερος. Α, οκ. Εγώ είμαι international playboy. Oh, international playboy. Οκ. Και έχω πάει με πολλές γυναίκες. Αλήθεια. Ναι, πάρα πολλές. Καλά κάνετε. Καλά κάνω. Ναι, εντάξει, γιατί τι... Δεν κάνω τίποτα κακό, είμαι κύριος όμως. Ναι, εντάξει, σεβασμός πάνω απ' όλα, τι Ναι. θέλετε να κάνετε, ναι. Ωραία, μια χαρά, μπράβο, τέλεια. Ό,τι Να σε καλά. χρειαστείτε με φωνάζετε. Έγινε πουλάκι μου, να σε καλά. Λοιπόν, για μένα τώρα αρχίζει η ζωή. Για άλλους 20 χρονών έχει τελειώσει.